Don't let him die like this. Go, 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 fuck him Black. up, fuck him up. Μπλα. How the fuck? Εγώ έλουσα πανηγυρικά. Έλα να μάρουμε. What do you mean that wasn't... Okay. Right, left, sorry. Left. Play time. It's okay. Play time. That need by me. Why? Cause I'm very retarded, that's why. Yeah, he's side. Μπείτε. Αχ, φλάσαρα τον εαυτό μου. Stairs. Stairs con. What? Σχετικά. Zeus. I hate Zeus. Όχι! Και βέβαια αυτός Angst status. 2-2, έτσι ναι, έχεις δίκιο, 2-2. Και γάμι σου. Κατηγορώ τον κόλλο σου. Όχι ρε μαλάκα! Χοχο. Γάμα τους. Μαλάκα. Ακόμα στις σκάλες. Όχι. Μαλάκα, είχα ρίξει ήδη τον Nate, πούστη. Εκεί. Τον είδες. Πίσω σου Αλέξη. Κι άλλος. Μαλάκα Αλέξη. Όντως, δεν τον είδε. Λέω κι εγώ για να είναι εκεί ο Αλέξη δεν θα είναι κανείς πίσω του. Όχι, θα τον πάρουμε εμείς. Θα άρχισα να πετάω flash μέσα από εκεί απλά από την τρύπα. Τον κουβά, Έλα τον εδώ, κουβά, τον εδώ, κουβά. εδώ. Α, όχι, bomba υπάρχει. Ωραίος. Δεν βλέπω, Αλέξη σταμάτα, Αλέξη σταμάτα. Εγώ νομίζω ότι αυτό έκανες ερεύνηση. Όχι, Καναδά εννοούσα. Έχεις δίκιο. Α, fuck. Δεν σου πας. Σε δύο. Λάμπ. Όχι ρε μαλάκα. Το trajectory. Tragic. Όντως. Πετάω flash Δημήτρη. Nice. Είναι άλλος. Πετάω κι άλλο flash Δημήτρη. Nice. Κάτσε. Έχει φτερά. Όχι ρε μαλάκα Νικήτα, ήταν στο δεύτερο τετάρτο, στο πρώτο τετάρτο μόριο. Τι τετάρτη μόρια βρε μαλάκα! Κάτσε να Μαλάκα, κάνεις... ο Νικήτας με συνάντηση ηλίου. Κάτσε να κάνεις καμπύλες. Έχεις δει το κρύο. Καμπύλια ρε μαλάκα. Θα σε κάνει knife, είναι μέσα ήδη. Τι κάνεις? Wildlife photography. Δεν είχε καλό shot, δεν είχε καλό shot. Μπράβο! Μπράβο! Όχι, όχι Νικήτα! Είχε τσοτήρια πετυχαίνει αυτός ρε φίλε. Αλέξη. Όχι! Όχι ρε μαλάκα! Έχεις δίκιο, έχουμε flash, έχει flash. Μισό έχει flash. Με Ωραία, φλασάρατε. Με φλασάρατε.
Σταμάτα! Ρε μπρο μου! Bonk, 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 bonk. Εσύ γιατί πετάς? Μόνο εγώ τον βλέπω ότι πετάει. Πετάει, ναι! Ναι, πετάει. Μαλάκα, γιατί Εωρείται! Όχι. Μπράβο, Αλέξη, Oh, μπράβο. great. Oh, great. Πάω σου δώσω εναέρια πίπα. δεν μπορώ να φύγω. Όχι ρε μαλάκα. Τέλειο. Μπάσταρ δεν ξεκολλιάρει άντρα. Σου γαμάνε το σπίτι. Ρε μαλάκα σοβαρά τώρα. Πού πήγε, ρε. Άστο, γάμισε το. Γάμισε το. Γάμισε τι. Μαλάκα, εντάξει. Fucking niggas. Knife, knife, knife. Oh, he fucking hate me. The Greek suck, don't they? What? Go back to your country, fucking Albanian. What is your ID, man? Or do you have Greek or Albanian ID, man? Shut the fuck up. Back to your Barbad country, Albanian. Σας είπα, μην ανησυχείτε. Φιλομαλακία. Τον καλύτερο τι να μου Εντάξει, αρέσει. τους για όλη τη μάνα το έριξα, οκ. Φύγε, φύγε, φύγε. Σταμάτα, κουνιέσαι, Γιατί- μαλάκα. Είναι το Γαμημένε. παίζετε, Πώς μαλάκα. κουνιέσαι, τι παίζεις, Titanfall, γάμω τη ζωή σου. Τι άλλη βλέπεις το μάθευση. Όχι, εγώ έλεγα είναι έκοψη. Ωραίος. Μπρο. Όχι. Μαλάκα. Τύχηκε. Τι κάνει ο μπρο. Και τις... Μισό αυτό το game τόσο άσχημο. Ακούω tunnel. Movement. Ένας long. Μπορούμε. Μαλάκα το Εντάξει. Απίστευτο. Με περίμενε. Άχι! Πήγαινα για αυτό. Γαμό! Δεν χοροπηδάς. Πήγαινα για knife. Εντάξει, ο κίτρινος πιστεύω ότι δεν έχει δάχτυλα. Ο μπρο ξεκινάει Free Fire, τρελό. Τώρα το Nate Base γιατί δεν το πετάς μπροστά. Είναι και οι δύο άμα τέτοια. Όχι. Εντάξει, και ας μην είμαστε φτάνουν. Apartments θα φτάνουν, πάρει άντε. Ωχ, δεν πήρα όπλο, γαμήθηκα. Τώρα το συνειδητοποίησα. Θα μην πω τίποτα πιο Πάμε, βαρύ. έλα, με την πρώτη. Το έχεις. Μέγα με βάργαν 4 άτομα ταυτόχρονα. Μη βιάζεσαι να πατάς το shift. Να ξέρεις ότι έχεις άλλο.